Ας δούμε λοιπόν την πρώτη σειρά των εργαλείων του συντάκτη ιστοσελίδων. Μπορούμε σε κάποιο επιλεγμένο τμήμα του κειμένου να αλλάξουμε τη γραμματοσυρά. Μπορούμε να αλλάξουμε σε κάποιο μέρος του κειμένου επιλεγμένο το μέγεθος της γραμματοσυράς. Επίσης μπορούμε να αλλάξουμε διάφορες μορφοποιήσεις της παραγράφου, από την κλασική της μορφή στη μορφή της διεύθυνσης ή στη μορφή του pre-formatted text. Συνήθως αυτό διευκολύνει όταν θέλουμε να έχουμε πιο ευδιάκριτα γράμματα με πιο χαρακτηριστικά κενά ανάμεσα στα γράμματα. Τέλος, μπορούμε να εφαρμόσουμε επικεφαλίδες που θα διαφοροποιήσουν από το υπόλοιπο κείμενο. Είναι πιθανό να θέλουμε να αναιρέσουμε κάποιες από τις μεταβολές που κάναμε ή να τις επαναφέρουμε. Ο συντάκτης του παραπάνω κειμένου φαίνεται ότι διαπιστώνει στο τέλος ότι έχει γράψει λάθος τη λέξη σελίδες. Τι θα κάνει στην περίπτωση αυτή? Δεν χρειάζεται να διορθώσει όλες τις λέξεις, αλλά στην έβρεση θα αναζητήσει τη λέξη σελίδες όπως ακριβώς την έχει γράψει και θα ζητήσει να αντικατασταθεί από τη λέξη ιστοσελίδες, γραμμένη βέβαια ορθογραφημένα. Θα τα αντικαταστήσει όλα, θα τελειώσει αυτή η ιστορία και έτσι η λέξη θα έχει διορθωθεί. Το τελευταίο εργαλείο της πρώτης γραμμής δίνει τη δυνατότητα να μεγαλώσει ο συντάκτης σε ολόκληρη την οθόνη και πατώντας πάλι το ίδιο σε ολόκληρη την οθόνη και πατώντας πάλι το ίδιο κουμπί να επανέλθει στο αρχικό του παράθυρο.